Το Νόσου και ακού Ginger Radio. gingerradio.gr για ψαγμένους ακροατές. Πατήσαμε start λοιπόν και ξεκινήσαμε λίγο με αέρα Γαλλίας, έτσι, γιατί εδώ στις νυχτερινές περιπλανήσεις και στις ταξιδιωτικές μας περιπλανήσεις θέλουμε να έχουμε πολλών ειδών αρώματα, μουσικό ηχοχρώματα και εικόνες, πολλές εικόνες. Άλλωστε οι τελευταίες 2 εβδομάδες έχουν αυτό το σκοπό. Όχι ότι κάθε φορά δεν έχουμε αυτό το σκοπό, να σας ταξιδέψουμε, να σας μαγεύσουμε, να δημιουργήσουμε εικόνες που να μας ξεφύγουν, αλλά ένας λόγος παραπάνω. www.gingerradio.gr. Μας ακούτε από Live24, μας ακούτε από TuneIn. Από όπου και να μας ακούτε, μπείτε στο chat, να πούμε τις καλησπέρες μας, να μου πείτε τα νέα σας, πώς περάσατε μία μέρα. Μια βότα και στην Ιταλία μέσω Αθηνών, γιατί βεβαίως ένα κομμάτι και στην κουζίνα είναι και η Ιταλική κουζίνα και ο συνδυασμός και οι επιρροές βέβαια, μεσογειακές κουζίνες είναι αυτές, όχι αστεία. Ψαγμένες λοιπόν έτσι περιπλανήσεις και στην όμορφη Αθήνα μας, στο όμορφο κέντρο της πόλης μας. Ευκαιρία να την ανακαλύψουμε. Buongiorno Νίκος, buongiorno, καλώς όρισες. Sai che ci sono anch'io, sono un italiano. Un italiano vero. Ginger Radio, το τονωτικό σου. Και κάπου εδώ θα σας πω και αυτό ένα από αυτά που μου έστειλε η φίλη μου εδώ η Ελένη. Μικροί ποιητές γράφουν για τα νησιά. Το καλοκαίρι που μας πέρασε πήγα με την οικογένειά μου ταξίδι σε διάφορα νησιά της Ελλάδας που είχαν περίεργα ονόματα. Πήγα στην Ύδρα και είδα τη Λερναία Ύδρα. Πήγα στις Πέτσες και πήρα πετσέτες. Μου αρέσει το λογοπαίγνιο. Πήγα στους Φούρνους και έψισα λούτσους. Πήγα στη Σαμοθράκη απέναντι από τη Θράκη. Πήγα στα Αντικήθυρα και είδα από εκεί τα Κύθυρα. Μιλήσαμε για τα Αντικήθυρα την Τρίτη. Πήγα στην Ανάφη και είδα φωτιά να ανάβει. Μιλήσαμε και για την Ανάφη. Μπράβο βρε Ελένη. Πήγα στα Ψαρανά και τα Ψαρά. Το έχεις κρατήσει από την προηγούμενη. Και έπιασα καλή ψαριά. Όχι παίζουμε. Πέρασα από τη Μήλο και μου πέταξαν μήλο. Μήλο δαγκωμένο. Αμαρτία. Πολλά φιλιά, Αμαλία καινούριο στο μικρόφωνο. Τεστίνο Νότσε. Καλή σας νύχτα, χέρι και όλα τα καλά στη ζωή σας. Φιλιά πολλά. My whole Bohemia is the place to be. Bother with people I hate. That's why the lady is a trap. Το Νόσου και ακού Ginger Radio.